Μόλις ταξιδέψαμε από 4 μπλόκα, κάναμε έλεγχο ήχου, sound check που λένε και οι Κύπροι. Έχω έρθει πολλές φορές γιατί έχω φίλους εδώ και αγαπάω Καλαμάτα. Στην Καλαμάτα έχω έρθει άλλη μια φορά σαν φοιτητής με τη σχολή μου και είχα περάσει πάρα πολύ ωραία. Έτσι θυμάμαι δηλαδή. Και τώρα θα περάσεις ωραία σήμερα νομίζω. Καλά, σήμερα θα σας κάνουμε εμείς να περάσετε ωραία γιατί είμαστε τρομερή μουσική και φαίνουμε καλά. Ο μπασίστας είμαι, με καλαθάκια, το έχουμε κάνει πάρα πολλές πρόβες και θα είναι ωραία. Πλώνεις αυτό ή ανεβάζεις εκείνο, θέλω να μην ακούω από αριστερά, δεν κάνει να ακούσω από αριστερά. Από εδώ είναι ο Μπενάκης και από εδώ ο Βιεννάκης. Κοίταξε, ο Γιάννης έχει ένα πρόγραμμα που ακόμα και αυτοί που νομίζουν ότι δεν ξέρουν το κομμάτι τα ξέρουν, δηλαδή είναι ένα κομμάτι που έχεις ακούσει πάρα πολύ. Εντάξει, δεν έχει πολύ μεγάλη σημασία το τι θα δείτε, γιατί ξέρεις δεν έχουμε πολύ ωραία μότρα, σημασία έχει το τι θα ακούσετε. Τίποτα, θα μάθει την Ηλιόκα, λαντρεμένος και θα περάσουμε καλά, πιστεύω. Άρα είναι μια βραδινή σχέση με τους ανθρώπους που έρχονται, ένα πινκ-πονγκ, το οποίο εάν δεν υπήρχε ο κόσμος απέναντί μας, δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε τίποτε. Είναι πραγματικά ένα πινκ-πονγκ. Πάντα ονειρευόμουνα ένα ανοιχτό τζιπάκι. Μόνο αυτό μας έλειπε, τώρα τι να σου πω. Να βόσκω άλλες μου βάλε, δεν θέλω μήτε να τις δω. Με πήρνω σύμπλεξα μεγάλα και στην Αθήνα κατοικώ. Εδώ ό,τι θέλεις κάνεις και κανέναν δεν ρωτάς. Στο χωριό για να πηδήσεις νιώθεις σαν κλεφτοκοτάς. Στο σπίτι στο καγκουζάλες θέματα ξαναγυρνώ. Στάνες και βουβάλες να γίνουν όλα ρήμα δυο. Πολύ σαν παραμύθα τα βρω πως δεν είναι δίθεν. Παραλίγο να πιστέψω τον κουμπάρο.